Γεια σας και σήμερα παίζουμε Grand Theft Auto 5 επεισόδιο 1. Κάνουμε το intro του παιχνιδιού. Συγγνώμη για αυτά τα γράμματα που έχει επάνω, έπαθε κάτι ο δίσκος και πρέπει να το διορθώσω. Εντάξει, θα το διορθώσω. Αν ξέρετε όμως πώς διορθώνεται, για να μην το ψάχνω μπορείτε να μου το πείτε στα comments. Δεν υπάρχει θέμα. Τώρα πρέπει να τους στοχεύσω για να φύγουν. Τώρα πρέπει να σηκώσουμε το τηλέφωνο και να καλέσουμε το δυναμίτι εδώ που θα δείτε. Τώρα πάμε γρήγορα. Εν τω μεταξύ μετά από αυτή τη ληστεία, αφού δεν τους έπιασαν ακριβώς, έπρεπε να είναι πλούσιοι. Αυτός εδώ, ο τύπος που έχουμε τώρα, θα σκηνοθετήσει το θάνατό του και θα βάλει ψευδόνυμο. Τώρα θα πρέπει να αλλάξουμε χαρακτήρα και να πάρουμε τον Trevor. Να πυροβολήσουμε τον αστυνομικό. Και να τρέξουμε. Τώρα θα μας βγάλει πως τρέχουμε με το shift. Να ξέρετε, απλά παίζω σε υπολογιστή, όχι σε PlayStation ή Xbox και τέτοια. Υπολογιστή κανονικό. Ωραία, τώρα να βγούμε από την κάλυψή μας. Μ' αρέσει τώρα μου λέει πως κουνιόμαστε. Μας κυνηγάνε και 5 αστέρια, λίγα αστέρια, τα full. Αυτή η αποστολή δεν είναι σχετικά δύσκολη, μέχρι και καθόλου. Είναι απλά να ξέρεις να παίζεις, να χειρίζεσαι γενικά. Ναι, ένας τώρα. Τον πετάξω κάτω για πλάκα. Να και άλλοι δύο έμειναν. Λοιπόν. Να φύγω λίγο πιο μπροστά. Μόλις σηκωθεί αυτός θα τελειωθεί. Πιστέψτε με, ο στόχος όμως του όβλου σε αυτό το παιχνίδι δεν μου αρέσει καθόλου. Είναι αυτό το κυκλάκι. Καθόλου καλό. Τι έπαθες ρε Rockstar? Τόσο καλό παιχνίδι, τόσο καλά γραφικά, τόσο δεν ξέρω κι εγώ τι καλό. Και το κατέστρεψες τον στόχο. Στο Ivy μου άρεσε περισσότερο ο στόχος. Ρε Μάικλ, φύγε από μπροστά μου. Εγώ έχω και τη φάτσα ληστή, εσύ δεν μοιάζει και πολύ με ληστή.
Λοιπόν, να τους τελειώσουμε όλους τώρα, να τελειώνει η αποστολή. Δεν θα πάρει πολλή ώρα πιστεύω το βίντεο. Τώρα πρέπει να πάμε σε αυτοκίνητο. Κάτσε, θα περιμένουμε λίγο και τους άλλους και μέχρι να τους περιμένουμε μας διασκεδάσουμε κιόλας. Εν τω μεταξύ είναι Χριστούγεννα, να το πω έτσι. Έτσι μου φαίνεται εμένα ότι είναι Χριστούγεννα. Πρέπει να περιμένω τώρα εκείνους. Θα διασκεδάσουμε μέχρι τότε. Ωραία. Τώρα μπαίνουμε μέσα στο αυτοκίνητο. Τώρα δεν έχουν μπει σχεδόν καθόλου τα καλά γραφικά του παιχνιδιού. Σχεδόν καθόλου πραγματικά σας λέω. Δηλαδή, αυτά μου θυμίζουν πιο πολύ του IV. Μπορεί και του Σαν Αντρέας, δεν ξέρω. Όχι, του Σαν Αντρέας εντάξει δεν είναι πιο καλά. Τον διέλυσαν τον οδηγό μας. Και τον πάτησαν κιόλας οι αγενιέστατοι. Εντάξει, και εμείς δεν ήμασταν και πρώτοι ευγένεια, αλλά... Τώρα πρέπει να πάμε σε ένα σημείο, αλλά θα διακοπεί αυτή έτσι πως θα πηγαίνουμε, θα δείτε τώρα. Ρε φίλε, δεν φαινόταν κιόλας. Πήγαμε στα χωράφια. Εν τω μεταξύ το αυτοκίνητο έχει τόσο χιόνι. Άντε τώρα. Μες στο χαντάκι έπεσε το αυτοκίνητο. Γιατί να πέσει ένα αυτοκίνητο μες στο χαντάκι? Γιατί είναι άσχετο το αυτοκίνητο. Τώρα θα πάρουμε φόρα. Λοιπόν, συγγνώμη αυτή τη χαζομάρα, αλλά... Ορίστε. Να τώρα. Έτσι βγαίνουμε από ένα χαντάκι. Αν πέσετε κι εσείς ποτέ σε κάνα χαντάκι, έτσι να βγείτε. Να πάρετε φόρα από τα χωράφια. Βέβαια οι αγρότες δεν θα είναι και πολύ ευχαριστημένοι από τη σοδιά που θα έχουνε. Αυτός εδώ είναι ο λόγος που θα... Να οδηγήσουμε τώρα. Που η χειρότερη ιστορία μας. Τρακτέρ! Τώρα θα στρίψουμε. Εν τω μεταξύ εδώ τώρα έπρεπε να σταματάω απλά. Δεν ξέρω αν θα κάνω και την υπόλοιπη αποστολή. Βασικά να την κάνω Γιατί τώρα μην σταματάω στη μέση μια αποστολή που είναι η ίδια. Ας πούμε αυτό εδώ η μισή πρώτη αποστολή είναι το intro του παιχνιδιού. Δηλαδή ας το πούμε πως κατέληξαν έτσι οι χαρακτήρες και αυτά. Ορίστε, διαλυθήκαμε. Μπράβο μας. Φτάσαμε σε ένα ωραίο σπίτι. Να τόσο εδώ είναι ο Τρέβορ, ο χειρότερος χαρακτήρας από όλους. Που δεν μου αρέσει καθόλου επίσης. Μ' αρέσουν πιο πολύ άλλοι. Τον έναν τον χαρακτήρα τον Ξανθό, αν δεν κάνω λάθος, ναι ο Ξανθός, δεν θα υπάρχει στο παιχνίδι.
Ναι, επειδή θα πεθάνει τώρα. Ο Μάικλ είναι αυτός, τον πυροβόλησαν κι αυτόν. Μόνο τον Τρέβορ δεν πυροβόλησαν. Ο Μάικλ θα βάλει και ψευδόνυμο. Πω, έχουμε και πολλές σφαίρες και πολλά αστέρια επίσης. Λοιπόν, κάτσε να τους αποτελειώσουμε 2-3. Άντα από εκεί τώρα. Να, από πίσω εδώ θα βρεθεί μια κοπέλα για να τελειώσει το intro. Σκόρθιος ρε φίλε. Κότες είστε όλοι. Ορίστε, τώρα δεν ήσουν κότα. Λίγο βρίζουνε αυτοί. Και δεν μου αρέσει αυτό το λεξιλόγιο. Αλλά εντάξει, αυτό δεν είναι και πολύ συνηθισμένο. Εντάξει, τελείωσε η αποστολή. Τώρα δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτα. Θα δούμε το βιντεάκι. Και το μεταξύ δεν έχω καταλάβει είναι κοπέλα ή άντρας. Πάντως από τη φωνή καταλαβαίνω ότι είναι κοπέλα. Πάει ο Τρέβορ. Λοιπόν, και αυτή ήταν η αποστολή. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα συνεχίσουμε τώρα το βίντεο. Μπορεί να βγει αρκετά μεγάλο όμως. Οκ, συγγνώμη για κάποιους ήχους. Ορίστε, και τώρα αρχίζει το παιχνίδι. Αυτός είναι ο Μάικλ που θα βάλει ψευδόνυμο. Δεν θυμάμαι το κανονικό του επίθετο, όμως θυμάμαι το ψευδόνυμο. Μάικλ Ντε Σάντα. Και αυτό είναι το GTA 5. Και κοντεύει να βγει και 6. Μόνο που στην Ευρώπη δεν θα βγει σχεδόν ποτέ μάλλον. Και ειδικά σε υπολογιστή. Οπότε σχαρούμε το GTA 5. Μετά το βίντεο θα το φτιάξω αυτό το reset, που τι με νοιάζει μένα. Θα το φτιάξω. Γιατί πραγματικά δεν είναι ωραίο. Θα αφήσω να δούμε και τα βιντεάκια, γιατί όχι. Αυτός είναι ο Μάικλ. Λέσλι. Τι περίεργο όνομα. Τώρα, επειδή... πώς το λένε. Είναι αρχή του παιχνιδιού, μπορεί να κολλάει λίγο, εντάξει τώρα. Μπορεί και να μην κολλάει. Αυτό θα το ανακαλύψουμε. Εμένα μου έχουν πει ότι πρέπει να τις δείχνεις αυτά τα βιντεάκια. Ας πούμε τα βιντεάκια. Θυμωμένος είναι ο Μάικλ. Θα βγει αρκετά μεγάλο αυτό το βίντεο. Μπορεί και κάνα μισάωρο, δεν ξέρω. Πάντως δεν πειράζει. Ελπίζω να σας αρέσει.
Ξέρω, δεν ανεβάζω πολλά βίντεο τελευταία, αλλά εντάξει. Ό,τι πάω να ανεβάσω τώρα σταματάει να ανεβαίνει ή δεν ξέρω κι εγώ τι κάνει. Η επεξεργασία φτάνει στο 95% και μετά δεν συνεχίζει και τέτοιες χαζομάρες. Γι' αυτό δεν ανεβάζω τόσο συχνά. Ωχ, θύμωσε ο Μάικλ. Ορίστε. Ο κόσμος. Παρόμοιος είναι με το Σαν Ανδρέας. Το Σαν Ανδρέας πάντα έπαιρνε ένα σπίτι στην παραλία που είναι. Εδώ πέρα είναι το Luna Park, που μπορείς να κάνεις ρόδα και διάφορα τέτοια. Ακόμη και στο τρέιλερ έχει lag, δεν το πιστεύω. Γενικά αυτό το παιχνίδι έχει και ζώα καταρχάς. Κατά δεύτερον έχει αρκετό lag κάποιες φορές γιατί είναι βαρύ. Και αυτό θα το καταλάβετε αν το πάρετε. Καταρχάς για τον υπολογιστή χρειάζεται 7 δίσκους για εγκατάσταση. Δηλαδή θα βάζετε τον ένα δίσκο, θα σας λέει θα κατεβαίνει μέχρι ένα σημείο, θα σας λέει βάλτε τον δίσκο 2 κτλ. Θα κάνετε ένα λογαριασμό στη Rockstar και θα βάλετε έναν κωδικό που θα σας έχει μέσα σε ένα χαρτί στο παιχνίδι και μετά θα ξανακατέβει άλλη μια φορά. Αυτός εδώ με το μπλε το πουκάμισο είναι ο Franklin, τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε τώρα. Οκ, τελειώνει το βίντεο τώρα. Πάλι ο Λέσλι, το φιλαράκι μου. Ο Λέσλι. Ορίστε, ξεκινάει τώρα. Να βλέπετε τι σας είπα. Έχει αρκετό lag. Sorry. Τώρα κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακά θα ανοίξει η κουκούλα. Ναι, ανοίγει και η κουκούλα, σε περίπτωση που θέλετε να το ξέρετε. Κοιτάξτε. Πατώντας το ΙΤΑ. Αυτός εδώ είναι ο φίλος μας, ο Λαμάρ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και θα τον δούμε πολλές φορές ακόμη στη διάρκεια του παιχνιδιού. Πολλές, πιστέψτε με. Ορίστε. Έτσι ανοίγει η οροφή. Αυτό το κάνει το βιντεάκι και δεν μας δείχνει πόση ώρα είναι ακριβώς. Πω, αναρωτιέμαι πόση ώρα να βγει και το βίντεο. Δεν παίρνω χρονόμετρο πλέον. Πιο παλιά έπαιρνα που γινόταν μόνο μέχρι 10 λεπτά και έτσι δεν κατάφερα να κάνω ούτε μία αποστολή. Πιστέψτε με, είναι τεράστιες η αποστολή. Τώρα σε αυτή την αποστολή καλύτερα να την παραλείψετε αυτό το κομμάτι του βίντεο. Γιατί καταρχάς είναι μόνο οδήγηση, ας το πω. Άντε τώρα να οδηγάμε. Οδήγηση. Πάτημα ανθρώπων! Διόρθωση. Όχι πάτημα ανθρώπων. Προς το παρόν. Αυτό μου τις πάει εμένα με το GTA 5, ότι στην αρχή έχει lag, κυρίως στον υπολογιστή, και μετά από μια-δυο αποστολές σταματάει αυτό. Στο τέλος του παιχνιδιού πραγματικά, όταν το τερματίσουμε, θα πάρει ο Franklin αυτός εδώ τύπος μια βίλα. Μα τι βίλα?
Ο Μάικλ βασικά έχει καλύτερη βίλα από την αρχή με το που τον παίρνεις. Τώρα κοιτάξτε πως γίνεται με η slow motion. Και κατά κάποιο τρόπο με αυτό το πράγμα σταματάει το lag. Λοιπόν. Μισό να το σταματήσω. Οκ, το σταμάτησα. Λοιπόν. Σε αυτό το... ας το πούμε δεν σταματάει. Το lag συνεχίζει. Δεν με πειράζει και πολύ όμως. Αφού οδηγείται το αυτοκίνητο και δεν διαλύεται. Oops, sorry. Διόρθωση, διαλυθήκαμε. Εμείς έχουμε το αυτοκίνητο στην καλή κατάσταση και ο Λαμάρ ξέρει που θα πάει και δεν έχει άγχος. Ενώ εμείς πρέπει να τον ακολουθούμε. Βασικά και εγώ ξέρω που θα πάμε, αλλά σε σχέση με το Σαν Αντρέας, αυτή η πόλη πραγματικά είχα το Σαν Αντρέας και πίστευα ότι μόλις πάρω το GTA 5, επειδή εκείνη την πόλη την έξερα απ' έξω και αν κατωτά, θα τα ξέρω όλα. Και θα είναι εύκολο, αλλά πραγματικά η πόλη αυτή είναι πολύ μεγαλύτερη από το Σαν Αντρέας. Στο Σαν Αντρέας ήταν γειτονιά. Όλο και όλο. Και άλλες δύο πόλεις είχε που δεν έχουν καμία σχέση στο μέγεθος. Π.χ. το Σαν Φιέρο, που είναι το Σαν Φρανσίσκο, είναι πολύ μεγαλύτερο. Ω ναι. Στους λόφους, κοντά σε μια εκκλησία, μένει ο Μάικλ. Οχ, δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε, μου φαίνεται. Πλάκα κάνω, την έχω ξανακάνει αυτή την αποστολή. Να, σε αυτό εδώ το κτίριο θα χρειαστεί να πάμε σε μια αποστολή. Και θα έχει πολύ πλάκα αυτή η αποστολή. Θα βάλουμε έναν ιό σε ένα κινητό, αλλά μη σας την πω καλύτερα. Σκέφτομαι επίσης και πώς να ονομάσω το βίντεο. Μάλλον intro και Franklin and Lamar. Lamar, πώς το λένε. Δεν με νοιάζει πώς το λένε. Τώρα εδώ μέσα θα δούμε ένα σωρό βατράχια. Όχι βατράχια αληθινά. Τι έγινε. Ρε Λάμαρ, να τα βατράχια που σας έλεγα. Βατραχάνθρωποι. Του πάτησα τα δαχτυλάκια του. Πω, τι lag είναι αυτό. Δεν περιγράφεται. Όταν έπαιζα εγώ το παιχνίδι δεν είχε καθόλου lag, πραγματικά σας λέω. Είχε κάποιες φορές μόνο. Ούψ. Ο άνθρωπος αυτός θα χρειαστεί για λίγο service να πάει τη μηχανή του. Να τώρα άρχισε να σταματάει το lag. Καλό αυτό. Γενικά έχει πολλές αποστολές στο παιχνίδι. Εγώ το έχω φτάσει, που το πήρα πριν λίγες μέρες, το είχα φτάσει μέχρι το 12% που λέγεται η αποστολή Mr. Phillips και παίρνει τον Trevor. Γενικά έχουν περίεργα ονόματα τώρα οι αποστολές. Τώρα θα χρειαστεί να μας χάσουν οι αστυνομικοί σε λίγο. Είχα δοκιμάσει να το ξανακάνω αυτό το βίντεο, αλλά έφτασα σε ένα σημείο που έχασα τους αστυνομικούς, αλλά ήταν τόσο μεγάλη απόσταση που δεν ήθελα να βγει πάνω από 900 λεπτά το βίντεο. 900 λεπτά θα έπαιρνε για να φτάσω. Ή 5 χρόνια. Μπορεί και 5 χρόνια να έπαιρνε, δεν ξέρω κι εγώ. Κοιτάξτε τώρα, εδώ έχει βουναλάκια και κοιτάξτε, θα πετάξουμε. Το έκανα έτσι για να είναι λίγο πιο... Τώρα όμως... τον πέρασα. Να, αυτός ξέρει που να πάει. Ο έξυπνος. Εμείς είμαστε οι χαζοί.
Τώρα όταν σταματήσουμε μπορούμε να βάλουμε την οροφή στο αυτοκίνητο με το ΙΤΑ. Αν έχετε καλή όραση και δείτε εκεί πέρα πάνω στα γράμματα. Τώρα όμως έσβησε. Πραγματικά δεν έχω ξανακάνει τόσο μεγάλο βίντεο. Αλλά δεν ήθελα να τα κάνω ξεχωριστά γιατί είναι η ίδια αποστολή στην ουσία. Και αν τη σταματήσω, δεν θα μπορούσατε να δείτε εκείνο το βιντεάκι και δεν θα είχατε ιδέα τι συμβαίνει. Γι' αυτό το έκανα έτσι. Θα πάρει αρκετή ώρα για να ανέβει στο YouTube, έτσι πιστεύω εγώ, αλλά αυτή είναι η ζωή. Ορίστε, τώρα θα πρέπει να πάμε μέσα σε ένα γκαράζ και μετά ξαναβγούμε. Όχι, δεν θα πάμε φυσιολογικά. Θα πάμε από τον γκαράζ. Ρε φίλε, γιατί εγώ τους πετυχαίνω όλους τους μηχανόβιους και τόσο εκεί τους αποφεύγει. Να ορίστε, τώρα θα σταματήσω για να το δείτε αυτό που σας είπα. Άπεχτο, Αν σας άρεσε αυτό, γράψτε το στα comments. Τώρα εγώ ας ξεκινήσω. Δεν βλάπτει το ξεκίνημα. Λοιπόν, θα βάλω βασικά την οροφή, όχι για τίποτα άλλο. Να, εδώ τώρα σταματάμε σε λίγο. Να ορίστε, τώρα δεν έχει lag, βλέπετε. Όχι, θα πεθάνουμε, πλάκανο. Φυσικά μην πεθάνουμε. Οι αστυνομικοί δεν τα καταφέρνουν, δεν είναι καλοί σε αυτό. Εν τω μεταξύ και το προηγούμενο βίντεο προσπάθησα να ξεφύγω από τους αστυνομικούς, έχασα 5-6 φορές και μετά όταν το έκανα μόνος μου κέρδισα κατευθείαν. Και ήμουνα και 0,20 μίλια μακριά. 0,20, όχι 20, αν ήμουν 20 θα έπρεπε να είμαι... Βασικά έπρεπε να είμαι πολύ μακριά. Γιατί ένα μίλι είναι 1500 κάτι χιλιόμετρα, δεν ξέρω κι εγώ πώς. Λοιπόν, εμείς φτάσαμε με το αυτοκίνητό μας στην καλύτερη κατάσταση. Λοιπόν, τώρα αυτό το βιντεάκι είναι πολύ μικρό. Οπότε ας το παραλείψω τώρα, σιγά. Δεν βλάπτει να το παραλείψεις. Λοιπόν, τώρα να μας χάσουν λίγο. Εν τω μεταξύ αυτό που δεν μ' άρεσε καθόλου στο GTA 5, εκτός από το στόχο, είναι το ότι οι αστυνομικοί ακόμη και να σε χάσουν από το ραντάρ, σε ψάχνουν για 100 χρόνια και δεν μ' άρεσε. Γιατί δεν μπορείς έτσι εύκολα να τους ξεφεύγεις. Να βλέπετε τι σας λέω. Ωραία, ας πάμε όπισθεν τώρα. Έτσι με την όπισθεν δεν θα μπορέσει να μας αναγνωρίσει ο αστυνομικός. Και μην το δοκιμάσετε ποτέ να γράψετε κωδικούς ενώ κάνετε αποστολή. Τζάμπα πάει όλη η αποστολή. Δεν πανάστε και στο τέλος. Τελείωσε η αποστολή, δεν μου άρεσε καθόλου εμένα αυτό, γιατί στο IV πήγαινα να χάσω μια αποστολή π.χ. και βάζα κωδικό για ζωή. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά θα βγει και GTA 6 σε λίγο καιρό. Και είδα τα τρέιλερ και όλες αυτές τις όλα αυτά τα πράγματα τέλος πάντων. Και είδα ότι τον χάρτη τον έκαναν πραγματικά ίδιο με το IV και δεν μου άρεσε καθόλου αυτό. Ενώ τώρα στο GTA το 5 είναι σαν GPS, zoom και τέτοια πράγματα.
Κάνει zoom out και διάφορα. Τώρα να με χάσουν μια ώρα οι αστυνομικοί γιατί βαρέθηκα. Βαρέθηκα να περιφέρομαι σαν την άδικη κατάρα. Είναι πολύ αδικημένη μάλλον αυτή η κατάρα. Εντάξει, τώρα με έχασαν. Να σας είπα. Τώρα επειδή έχουμε κάμπριο θα πάμε πιο γρήγορα. Από ότι θα πηγαίναμε π.χ. με το καλύτερο οικογενειακό αυτοκίνητο. Πιστέψτε με, θα σας αρέσει πολύ το οικογενειακό αυτοκίνητο. Πλάκανο, δεν έχει οικογενειακό αυτοκίνητο αυτός. Βασικά ούτε καν οικογένεια έχει μια ξαδέλφια, αν δεν κάνω λάθος γυναίκα, δεν με νοιάζει και εμένα τι είναι τώρα. Και ζουν μαζί σε ένα σπίτι ή σαν ένα δωμάτιο πολυκατοικίας. Τελειώνει η αποστολή. Χάσαμε το Λαμάρ, τον καημένο το Λαμάρ. Είναι μοναχός του και κλαίει. Τώρα θα πάμε σε ένα συνεργείο. Ναι, συνεργείο. Πω, τι μεγάλη αποστολή. Λοιπόν. Όχι, στρίβε. Εν τω μεταξύ είναι σαν να τους εμπόδισα. Αν το παρατηρήσετε όταν μπαίνει το παιχνίδι, δείχνει πρώτα τη Rockstar Games και ύστερα φεύγει προς τα δεξιά, ψέματα προς τα αριστερά. Και είναι περίεργο αυτό, γιατί φαίνεται λες και η Rockstar North, αυτό το μπλε τέλος πάντων, σπρώχνει τη Rockstar Games από τη δόξα. Αυτό είναι το περίεργο. Λοιπόν, ορίστε. Τώρα θα δούμε το βιντεάκι. Να, αυτό εκεί το Jeep, το κίτρινο, δεν μπορώ να σας δείξω κιόλας. Είναι το Jeep, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, του Michael. Ορίστε, αυτή ήταν η αποστολή, αν δεν κάνω λάθος. Εντάξει, εγώ δεν τα θυμάμαι και καλά. Μπορεί να είναι και πιο μεγάλη. Δηλαδή θα πάρει πολλή ώρα το βίντεο. Sorry για την πολλή ώρα. Εντάξει, δεν θα είναι άλλο βίντεο τόσο μεγάλο, όλα τα άλλα 15 λεπτά θα είναι, 10. Τώρα, βαριά 20. Τότε αυτό είναι κάνα μισάωρο από ό,τι βλέπω. Ορίστε, τώρα μην βλέπουμε τα βίντεο γιατί θα μας καθυστερήσουν, συγγνώμη, αλλά... Τώρα θα πάμε να ψάξουμε κάτι γκαράζ, δεν ξέρω και εγώ τι θα κάνουμε τώρα. Όπως είπα. Όχι, άλλη αποστολή είναι αυτή. Τι ωραία, δεν θα ψάξουμε γκαράζ. Εκείνη με τα γκαράζ είναι άλλη. Τώρα θα πάμε στο αυτοκίνητο του Franklin. Ελπίζω να σας αρέσει. Ορίστε, αυτή είναι η αυτοκινητάρα μου. Άντε Λαμάρ, τρέχα, άντε. Γρήγορα. Ωραία, μπαίνουμε εμείς. Πω. Go to Franklin's house, όπως το είπα. Να, τώρα πρέπει να πάμε στο σπίτι του Franklin. Θα δείτε πραγματικά τι μεγάλο που είναι το σπίτι του. Θα ξεκινάω, θα κάνω βασικά οι επόμενες αποστολές. Θα είναι γράμματα, δεν θα είναι... Πώς το λένε, έχει κάτι ερωτηματικά που είναι να βοηθήσεις μια κοπέλα και τέτοια πράγματα. Αλλά αν τα κάνεις αυτά τζάμπα, στην ουσία τζάμπα θα κάνεις άλλες αποστολές. Τζάμπα χάνεις το χρόνο σου γιατί μόνο χρήματα παίρνεις και τέτοια. Ενώ με τα γράμματα παίρνεις διάφορα ακόμα. Όπως